Αποκλείεται. Αποκλείεται. Δεν είμαι 84, θα ξαναζυγιστώ αύριο. Άμα είμαι 84 τώρα και πριν ένα μήνα ήμουν 81, 80 πόσο ήμουνα. Είμαι χοντρός αυτή τη στιγμή. Όχι. Είμαστε 2 μέρες μετά. Και 6 είναι τα κιλά μου. Λοιπόν, για τις επόμενες 2 εβδομάδες δεν θα πάω γυμναστήριο, θα κάνω προπόνηση εδώ. Οπότε πρέπει να ξαναφτιάξω λίγο το δωμάτιο ώστε να μπορώ να κάνω προπόνηση. Θα διώξω τον baby. Όχι. Αλλά ναι, πρέπει να το φτιάξω κάπως ώστε να μπορώ να κάνω προπονήσεις. Το γυμναστήριο θα είναι κλειστό για 1 εβδομάδα. Λόγω Πάσχα. Και θέλω να κάνω προπόνηση, οπότε αυτή τη εβδομάδα θα κάνω εδώ στον Αγιώργη και στο σπίτι τα πόδια. Έχω καιρό να τραβήξω. Κοιτάξτε ποιος ήρθε. Πάω να κάνω λίγο τρέξιμο. Ναι ρε. Εδώ θα είμαι εγώ. Έμαθες να κάνεις κάμψεις? Κάτι έμαθα. Μα κανένας δεν μαθαίνει να δεν ξέρει να κάνει κάμψεις έτσι. Γενικά. Μιας και ήρθες. Κάνε κανένα κοντινό με αυτά τα καλά που ξέρεις εσύ μόνο, έτσι. Ναι. Μην πας μακριά, λέγε κοντά. Καλά, άντε μπες. Αλλά ξέρω ότι δεν ξέρεις να τραβάς. Μπες και θα έρθω. Μαλάκα, ακόμα δεν έμαθες να τραβάς. Θέλω να μου μάθει να κάνω μάστρο. Εγώ να σου δείξω πώς γίνεται, αλλά είσαι τόσο χαζούλης που δεν μπορείς να το κάνεις. Μπορώ. Άντε δείξει και Νομίζω αυτό. το δοκίμαζες, Το έχω δοκιμάσει πολλές φορές. Για να ζητάω ένα. Μάστρο δεν μπορώ. Εντάξει, ένα, ό,τι μπορείς. Να δούμε λίγο το πόσο λάθος είσαι. Δεν μπορώ να γυρίσω. Η κούνια δεν γίνεται έτσι. Ναι, δεν μπορώ να γυρίσω. Γι' αυτό σου φέρνω να μου το μάθεις. Δεν είναι μόνο στο στρίψιμο, το θέμα είναι και στο μπροστά. Εσύ πήγαινες έτσι. Πώς να πάω? Θα πιαστείς, θα τεντρωθείς, εκεί. Εδώ νιώσεις το τέντομα στους ώμους. Ναι. Έτσι. Και όταν θα έχεις το τέντομα πρέπει να τραβηχτείς πίσω και να πας για έλξη. Αχα. Εντάξει, δηλαδή από εκεί τραβιέσαι και στην αρχή μαζεύεις λίγο τα πόδια σου για να πάρεις φόρα. Αχα. Και μετά πέφτεις μπροστά. Ναι. Είναι λίγο δύσκολο μέχρι να το βρεις. Ναι. Γενικά είναι πολύ εύκολο το μάστρο. Και μετά, αφού γίνεις πολύ καλός και φτάσεις στο επίπεδό μου, Ναι. πράγμα το οποίο δεν θα γίνει ποτέ, ξέρεις. Καλά, ναι. Θα πειράς μπροστά, τεντωμένα πόδια εκεί πάνω. Ναι. Αλλά επειδή είσαι χαζούλης, πόσο να είσαι? 15. Εντάξει, εγώ 15 δεν ήξερα καν τι είναι προπόνηση. Είδες. Και εσύ σηκώνεις και 90 κιλά πάγκο. 90 κιλά πάγκο. Σήμερα βέβαια. Πόσο, μισή? Όχι, ολόκληρη. Αλήθεια. Κάτω πάνω. Και έβγαλα 3 στα 85. Δεν μου λες? Πες. Μετά ξύπνησες. Όχι. Κοιμώσουν. Ο μικρός Νικόλας θέλει να βάλουμε 1-1 στις έλξεις. Θα τις κάνεις ολόκληρες όμως? Έμαθες να τις κάνεις ολόκληρες? Ναι, μωρέ, ολόκληρες κάνω. Για κάνε 2. Εντάξει, όχι, δεν τα λες. Απλά κλείστα λίγο, θα σε βολέψει περισσότερο. Το έχω πιο ανοιχτά γιατί με πονάει όμως όταν τα έχω κλειστά. Σε πονάει όμως όταν τα έχεις κλειστά. Όταν τα έχω πιο κλειστά. Ενώ όταν τα έχεις ανοιχτά δεν σε πονάει όμως. Όχι. Έχω περίεργο όμως. Μαλάκα, πρέπει να συλλήφθεις. Και έχω κι άλλα σετ. Δεν έχει σημασία, αυτό που λες με βλακία έχω κι άλλα σε.
Όχι, και ο Σταύρος μου το λέει. Αυτό που λέει αυτό που κάνω εγώ. Ναι, Γι' αυτό δεν είναι φλόρος. ναι. Ναι. Δεν πάει έτσι. Α, έτσι πάει. Δεν πάει έτσι, ρε μαλάκα. Ναι, μα άμα γιατί κρατάς λες, ενέργεια για τα άλλα σε Ναι. γίνεσαι φλόρος. το θέμα είναι να πλησιάσει την αποτυχία. Όχι, να τη φτάσεις. Όχι, Να άμα. την ξεπεράσεις την αποτυχία. Γι' αυτό είσαι ακόμα έτσι. Εγώ έχω πάρει 6-7 κιλά. Τι λες, βοήθησες. Πώς κλαις τώρα? 83 μισό. Άμβρα που είσαι 83. Ναι, 83 με 83 μισό. 83 θα πρέπει να είσαι ντούκι. Ναι, ρε μαλάκα, δεν τα παίρνω. Τα παίρνω στον κόλλο όλα. Κάτσε και πες το, κάτσε και πες το. Κάνω και deadlift. Πες και με σωστή τεχνική. Τι να κάνω, με σωστή τεχνική. Όλο από την αρχή. Κάνω και deadlift με σωστή τεχνική. Όχι ρε, Τι? πες μόνο με σωστή τεχνική. Με σωστή τεχνική. Κοίτα, ένα βένα θα χάσει. Οπότε άμα θες το. Ωραία, εντάξει, είναι πρώτο set αυτό. Ένα 20 θα κάνω. 20. Ναι. Πάμε για 70. 100 θέλω να κάνω σύνολο, ρε. Πάμε. Πώς έγινες? Δεν κατάλαβα τίποτα, αφού βάζω τώρα 35 κιλά πάνω. Τι 35 κιλό. Να τα κάνω βυθίσεις στο γυμναστήριο. Δεν μπόρεσα να κάνω τη γωνία που ήθελα, κάποιος ήρθε και αποκλείσει τον δρόμο. Πρέπει να έρχομαι με κάποιον να με τραβάει. Θα βάλω νέο στανταράκι για την κοπέλα μου. Θα πρέπει να θέλει να με τραβάει βίντεο. Ναι, κάτσε να βρω τα άλλα πρώτα και φτάνουμε σε αυτά. Μπορεί να μην συμμετέχει, αλλά πρέπει να με τραβάει. Αν σκέφτηκες, κάτσε να βρεις κοπέλα πρώτα. Ναι, έχεις δίκιο. Ξέρω ότι ο πατέρας μου το σκέφτηκε. Κάποιες μέρες για κάποιο λόγο είσαι παραπάνω κιλά, κάποιες μέρες είσαι παρακάτω. Τέλος πάντων, σήμερα έχω πόδια. Πρέπει να κάνω λίγο χώρο εδώ, να βγάλω αυτά από εκεί μέσα, να κάνω αυτό πιο εδώ, για να καταφέρω να κάνω πόδια. Πόσα κιλά έχω? Νομίζω 120. 40, 80 και 10, 90 και 10, 100 και άλλα 5. 105, 125 με την μπαρ, εντάξει, καλά είμαι. 120 έβαζα τα καθίσματα, 130 έβαζα βασικά, αλλά δεν τα έκανε ολόκληρα. Επίσης, αν πάρεις μπάρα, φρόντισε να μην είναι με Allen. Δεν θα κάνω προπόνηση τώρα γιατί είναι 9 το πρωί. Πήραμε αυτό. Ελπίζω να μην σπάσει. Καλά θα ήταν να κάτσω εδώ τώρα, αλλά έχω δουλειές.